Αλβανάκι, ο Αλία, ο οποίος ήρθε στην Ελλάδα με τους γονείς του και το έστειλαν πρώτη μέρα στο σχολείο. Την πρώτη μέρα ρωτάει η δασκάλα όλα τα παιδάκια για να τα γνωρίσει. Εσένα πώς σε λένε? Ελενίτσα, κυρία. Εσένα, αγόρι μου, Κωστάκι, κυρία. Ήρθε και η σειρά του μικρού Αλία, λοιπόν. Εσένα πώς σε λένε? Με λένε Αλία και είμαι από την Αλβανία. Από εδώ και πέρα, λοιπόν, θα λέμε πως είσαι ο Γιαννάκης και είσαι από την Ελλάδα, εντάξει? Όταν γύρισε σπίτι του, του λέει η μητέρα του: Αλία, πλύνь τα χέρια σου και έλα να φάμε. Δεν με λένε Αλία, με λένε Γιαννάκη και είμαι Ελληνόπουλο. Τι είπες? Αντί να είσαι περήφανος που είσαι στην Αλβανία, λες πως είσαι Ελληνόπουλο. Και του δίνει ένα χέρι ξύλο. Το βράδυ επιστρέφει ο πατέρας από το μεροκάματο. Τι έχεις, Αλία? Γιατί κλαις? Δεν με λένε Αλία, με λένε Γιαννάκη και είμαι Ελληνόπουλο. Τι είπες? Δεν τρέπεσαι να λες ότι είσαι Ελληνόπουλο? Και το δέρνει κι αυτός. Την επόμενη μέρα πάει ο μικρός στο σχολείο και το βλέπει η δασκάλα μελανιασμένο, γεμάτο αίματα στο κεφάλι. Τι έπαθες, Γιαννάκη μου, είσαι καλά? Ποιος σε χτύπησε? Πού να σας τα λέω, κυρία, χθες το βράδυ με δίναν 2 Αλβανοί.